Εσύ δεν είσαι παιδί. Άλλο εσύ. Είσαι λίγο μικρότερο. Κάτσε βρε. Δεν πάτε καλά. Όλα τα μικρά παιδιά. Αν το κάσει παιδί μου. Τέρμα πάτα το. Να ξαπνώσει άμα κάνει τέρμα βραγιάς. Όποια αφήσεις πρώτα. Για να πάω γυρίσουμε. Ευτυχώς πάλι καλά πάλι. Στον αέρα. Να ανοιγείς και τα πόδια. Όλα τώρα το σουμάκι. Έλα, μην τα κοιτάς, μην τα κοιτάς. Έλα, δεν είναι για Μην τα σένα κοιτάς αυτά. μην τα κοιτάς Κωνσταντίνε! πάνω του. Και μην θα...